Και κάτι να τους γλυκάνουμε. Που χρειάζεται και θα φτιάξουμε έτσι εντελώς ένα παραδοσιακό του τόπου, τις νεράτες μυζηθρόπιτες. Είναι μυζήθρα γλυκιά αυτή που κάνουμε τον ανθότυρο, αλλά τη βάζω μέσα σε ένα πύλινο κιούπι με αλάτι. Αυτή σιγά σιγά ζυμώνεται και γίνεται λίγο ξινούλα. Ναι, λίγο ξινούλα. Έχουμε τη λεκάνη εδώ, να ρίξουμε λίγο γαλέδρου. Θα σε βοηθήσω στο νεράκι. Ναι. Σιγά σιγά και λίγο, μην ρίξουμε παραπάνω γιατί δεν διορθώνεται εύκολα. Μετά θα κάνουμε τηγανίτες. Δεν είναι κάτι. Δεν είναι άκρη. Να ξεπλύνουμε τα χέρια μας. Αλευράκι. Τώρα πάρουμε μυζηθρούλα. Θα το κλείσουμε. Το ξανακάνουμε μπαλάκι λοιπόν. Ούτε λαδάκι. Άδεια της πιέσεως. Αλλά η επιτυχία είναι να πάει ομοιόμορφα η μυζήθρα. Αυτοί που κάνουν το πετούν με το τηγάνι έτσι, αλλά μετά μπορεί να μου πέσει κάτω. Το κάνουν. Αν θέλουμε δεν βάζουμε καθόλου λάδι. Τώρα βάλαμε μια στάλια. Αυτή η δεύτερη γίνεται καλύτερη. Την τοποθετώ και θα γίνει πολύ ωραία αυτή. Πάμε τώρα για το καλύτερο. Λίγη μυζηθρούλα στη μέση και κλείνουμε. Κάνουμε μπαλάκι και τεχνιέντος αρχίζουμε και πιέζουμε όσο γίνεται περισσότερο. Μία τούμπα. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να εκτιμήσουμε τα έργα μας. Ωραία. Επιβάλλεται. Και νομίζω η καλή νερόπιτα συνοδεύεται και με ένα ποτηράκι κρασί από το μοναστήρι βέβαια.